εξαιρετική διαχείριση όλων αυτών των αποβλήτων εντός εισαγωγικών. Από όλα τα οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ κρίσιμα. Ακόμη και θα ήθελα κάποια στιγμή να μας εξηγήσει η Σωσό ποια είναι η διαφορά της κοπριάς όταν είναι τέλος πάντων αχώρευτη και τι κάνει για δρενοποίηση μέσα από το βιοαέριο και γιατί είναι σημαντικό αυτό. Θέλω να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Πιστεύω ότι με τη δική σας βοήθεια αυτό το όνειρό μου θα γίνει πραγματικότητα. Είμαι πολύ χαρούμενος που γίνεται εδώ στην Καρδίτσα μαζί σας. Και ανυπομονώ, όπως είμαι και με την Κάτια, είναι σαν να περιμένουμε το πέμπτο μας παιδί. Μετά από 25 λοιπόν χρόνια σε έναν τελείως διαφορετικό χώρο, αυτό είναι το πρώτο μου εγχείρημα και είναι εδώ μαζί σας. Θα ήθελα λοιπόν τη βοήθειά σας, τη στήριξή σας και πιστεύω ότι η ανταποδοτικότητα σε αυτό θα είναι προς συμφέρον όλων μας και βεβαίως έχω και τη Σωσό, η οποία είναι, την ξέρω πολλά χρόνια τη Σωσό. Με τη Σωσό γνωρίστηκα πριν από 7 περίπου χρόνια, όταν ήρθα εδώ με έναν και μου την είχε συστήσει ο κ. Μιλάλης από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, γιατί από τότε είχα ξεκινήσει και σκεφτόμουν τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ να ασχοληθώ με το πρωτογενή τομέα. Πιστεύω ότι είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας της Ελλάδας και δεν πρέπει ποτέ να την αφήσουμε. Χρειάζεται μεγάλη υποστήριξη και εσείς χρειάζεστε μεγάλη υποστήριξη και πιστεύω ότι όσοι πιο πολλοί νέοι άνθρωποι ασχοληθούμε με αυτό, θα δώσουμε μια καινούρια πνοή. Και θα ήθελα να σας πω την αλήθεια, να μην μιλήσετε και στα κτηνοτροφικά, γιατί είναι και αυτό κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Οπότε με τη βοήθειά σας θα μπορέσω να πραγματοποιήσω όλα μου αυτά τα όνειρα που έχω από μικρό παιδί. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιες απορίες, κάτι άλλο θέλετε να ρωτήσετε. Εγώ θέλω πάλι να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Ανυπομονώ για να έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Ό,τι άλλο χρειάζεστε, νομίζω ότι ίσως θα είναι ο άνθρωπός σας, αλλά εγώ θα έρχομαι πάρα πολύ συχνά και ελπίζω να σας γνωρίσω και από κοντά, να έχω την ευκαιρία να τα πούμε περισσότερο. Σωσό, εσύ τώρα θα αναλάβεις να μας φέρεις σε επικοινωνία με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, άντε και θα προστιάξουμε μια φάρμα με γελάδες. Όχι. Όχι, λέω να ρωτήσουμε κι άλλο. Από ό,τι καταλαβαίνω, υπάρχει μεγάλη έλλειψη σε βοηθή. Δεν επαρκούν τα βοηθή. 12% αυτάκια σε βοηθή. Κοιτάξτε, μην νομίζω ότι έχω έρθει εδώ χωρίς να έχω περάσει από πάρα πολλές φάρμες. Δηλαδή δεν είναι καινούριο για μένα, όμως εφόσον γίνεται αυτή η επένδυση, αποφάσισα να γίνω δευτεροδημότης εδώ πέρα με κάποιο τρόπο και δήμαρχε, δεν ξέρω πώς πρέπει να αναφέρω και τα δικαιώματα τα εκλογικά εδώ πέρα. Λοιπόν, όμως ήταν μεγάλη μου χαρά, αφού ξεκινάμε αυτή την επένδυση, αυτή την τοποθέτηση σε αυτό το χώρο εδώ, ίσως θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα να αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο το χώρο των βοηθών. Και με τη δική σας την αρρωγή θα μπορέσουμε να το προχωρήσουμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή αρχή. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους Δημάρχους, τον Περιφερειάρχη, την Διευθύντρια της Κοινοτροφικής Δημιατρικής, με συγχωρείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ, είναι πολύ σημαντικό και ο τρόπος που μας μιλήσατε απασαφηνίζει λίγο τα πράγματα και θα κάνει πιο κατανοητά. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική η παρουσία σας εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Είστε καλά.